Α, έχει πιο πάνω. Ναι, για... Από πάνω πάμε. Για πάμε από πάνω. Πόσο πιο ωραία μπορεί να είναι. Ωραία, παιδιά, τι είναι αυτά τα πράγματα. Είχατε ποτέ την ιδέα ότι η Κορέα μπορεί να είναι έτσι. Τόσο τέλεια. Τόσο τέλεια. Τι? Οχ. Review service. Από εδώ, παιδιά. Έχεις τίποτα? Α, κοιτάξτε εδώ. Ωραία. Φοβάμαι. Πατάμε. Α, πρέπει να μην φοβάσαι. Ωραία, φίλε, τέλειο, Λέει, αν φοβάσαι τα ύψη ή άμα έχεις καρδιακά προβλήματα, δεν ανεβαίνεις. Χριστό, φύγε από εκεί να πάμε φωτογραφία. Ρε, δεν με... 오, 그래도 나왔어요, 뒤에 어렴풋이. 나이스 샷. Δεν με έχω πειράσει, είσαι και βαρύς, δεν είσαι στο μέσο όρο εδώ πέρα του πληθυσμού, είσαι υπέρβαρος για τον κόσμο εδώ. Φίλε, φοβερά πράγματα, έτσι. Μπήκαμε σε σύννεφο μεγάλο, Bungee jumping, να σε δάνε και να βουτούς. Θα ήθελα. 야, 그래 야경 좋네. 야경지 보이는 거야? 오, 너무 좋다. Βλέπω πως είναι πιο Ωραία καθαρά. φάση. 얼마나 아쉬웠으면 해줄 해줄 때까지 때까지 저기 있었어. 아쉬웠으면. 몇 시간을 있은 거야. 아, 날씨가 야속하네 정말. 아. Αλλά είναι εντυπωσιακό. Ναι, παιδιά, είναι φούλο εντυπωσιακό. Άλλη μια μέρα. Τελευταία μέρα δυστυχώς. Ψωνίσαμε κιόλας.